Γεια σας. Το σημερινό βιντεομάθημα έχει τίτλο «Κοινωνία του Βυζαντίου». Στην ενότητα αυτή θα μιλήσουμε για την ενίσχυση των δυνατών του Βυζαντίου σε αντίθεση με την αγροτική τάξη, για τη μεσαία τάξη στο Βυζάντιο, για τη διαμόρφωση της κοινωνικής βυζαντινής πυραμίδας και για την νομοθετική προσπάθεια της Μακεδονικής δυναστείας να προστατέψει την αγροτική τάξη. Από τον 8ο αιώνα έχει αλλάξει ήδη η σύνθεση της κυρίαρχης τάξης στο Βυζαντινό κράτος. Οι παλαιοί μεγαλογεοκτήμονες έχουν αντικατασταθεί με μια παλατιανή αριστοκρατία που έπαιρνε μισθό για τα αξιώματα που είχε. Οι νέου τύπου γεωκτήμονες μαζεύονταν στην Κωνσταντινούπολη με διπλό σκοπό: την εξασφάλιση προσοδοφόρου αξιώματος και την ένταξη στην παλατιανή αριστοκρατία. Από τα τέλη του 10ου αιώνα η κυρίαρχη τάξη ενοποιείται, δηλαδή η αριστοκρατία της γης και η αριστοκρατία των αξιωμάτων συνδέονταν με επιγαμίες. Μέσα σε αυτήν την ενοποιημένη τάξη δεσπόζουν οι βασιλικοί, που κυριαρχώντας μονοπωλιακά στα κυριότερα στρατιωτικά και πολιτικά αξιώματα, είναι αχόρταγοι για πλούτο. Γιατί? Γνωρίζουν ότι κάποια στιγμή μπορεί να χάσουν την αυτοκρατορική εύνοια. Οι αγροτικές κοινότητες και ο Δήμος υφίστανται την ασφικτική πίεση των μεγάλων γεωκτημόνων, των δυνατών των επαρχιών. Αυτό τεκμηριώνεται τόσο εικαστικά από μια μικρογραφία του Ιωάννη Σκυλίτση που απεικονίζει την Δανιηλίδα, πλούσια γυναίκα των πατρών, τον 8ο αιώνα, να μεταφέρεται από 300 δούλους στην Κωνσταντινούπολη για να επισκεφθεί τον Βασίλειο τον πρώτο το Μακεδόνα όταν στέφτηκε αυτοκράτορας, όσο και από την πηγή που περιγράφεται η ασυδοσία και η παρανομία των δυνατών. Οι δυνατοί, περιφρονώντας τους βασιλικούς νόμους, τυραννούν τους πέννητες χωρικούς και τους κάνουν μετανάστες στον τόπο τους και στα κτήματά τους. Με δεδομένη την παραπάνω κατάσταση, οι αγρότες των κοινοτήτων περιέρχονται σταδιακά υπό την κηδαιμονία και προστασία των δυνατών, στους οποίους ήσαν υποχρεωμένοι να πληρώσουν φόρο σε είδος ή να εργάζονται στα κτήματά τους. Στη βυζαντινή κοινωνία μεσαία τάξη υπήρχε ή βρίσκονταν μόνο τα δύο άκρα, δυνατοί και φτωχοί? Φυσικά και υπήρχε. Στη διάρκεια του 10ου και 11ου αιώνα διαμορφώνεται μια εμποροβιοτεχνική τάξη που ήταν πηγή ευημερίας για το Βυζάντιο. Κάτι που αποδεικνύεται από την αύξηση της νομισματικής κυκλοφορίας εκείνη την εποχή. Την τάξη αυτή αποτελούν τολμηροί μεγαλέμποροι που έκαναν μακρινά ταξίδια για να εμπορευτούν πολύτιμα προϊόντα της Ανατολής, από τα οποία εξασφάλιζαν τεράστια κέρδη. Η τάξη των επιχειρηματιών, στη διάρκεια του 11ου αιώνα, άρχισε να συμμετέχει ενεργά στην πολιτική ζωή της αυτοκρατορίας. Έτσι, απέκτησε τη δυνατότητα να ενθρονίζει και να εκθρονίζει αυτοκράτορες, ενώ τα μέλη της γίνονταν δεκτά στο σώμα της συγκλήτου. Στην κοινωνική πυραμίδα των πόλεων, λοιπόν, ο αυτοκράτορας βρίσκεται στην κορυφή. Δεύτερη στην ιεραρχία έρχονται οι δυνατοί βασιλικοί, αμέσως μετά είναι η μεσαία τάξη, ακολουθεί ο Δήμος και τελευταίοι οι δούλοι. Το βυζαντινό χωρίον, δηλαδή η αγροτική κοινότητα, εμφανίζεται τον 6ο αιώνα, αλλά ακμάζει τον 8ο και 9ο. Η επέκταση των δυνατών, με διάφορους άμεσους και έμεσους τρόπους όπως αποδεικνύει η πηγή, έχει ως αποτέλεσμα την υπονόμευση του χωρίου. Το χωρίον συγκροτείται από διάφορες κοινωνικές ομάδες, με τον ιερέα να δεσπόζει με το αδιαμφισβήτητο ηθικό κύρος του. Τη μεγαλύτερη οικονομική δύναμη κατέχουν ωστόσο οι δυνατοί, οι οποίοι ζουν συχνά κάπως απόμερα από το χωριό. Τον κορμό όμως του πληθυσμού αποτελούν οι ελεύθεροι μικροϊδιοκτήτες, βοηθούμενοι από τους δούλους. Από τα τέλη του 8ου αιώνα σημειώνεται μια αποφασιστική στροφή στην εξέλιξη της αγροτικής κοινότητας. Οι κοινωνικές διαφορές και διαμάχες που εκφράστηκαν με την ισχυρή αντίθεση της αριστοκρατίας προς τις υπόλοιπες κοινωνικές τάξεις βρίσκονται στο κόκκινο. Αυτές οι διαμάχες ευνοούν τη διαμόρφωση μιας νέας αριστοκρατίας, που ανεβαίνει στη διοικητική κλίμακα και πλουτίζει ταχύτατα. Στις αρχές του 9ου αιώνα, οι μικροκαλλιεργητές διατρέχουν μεγάλο κίνδυνο. Γιατί? Υπερφορτωμένοι με φόρους και ανυπεράσπιστοι στις αρπακτικές διαθέσεις των δυνατών, προτιμούν να παραχωρήσουν τους κλήρους τους στους δυνατούς, παρετούμενοι με τη θέλησή τους από μια οδυνηρή ελευθερία. Αυτή όμως η παρέτηση είχε ως συνέπεια τη μετατροπή τους σε παροίκους των δυνατών, δηλαδή αγρότες εξαρτημένους, οι οποίοι σύμφωνα με το παράθεμα ήταν τυπικά ελεύθεροι, αλλά ουσιαστικά δούλοι, είτε της γης που καλλιεργούσαν, είτε του ισχυρού γεωκτήμονα. Ο φόρος τώρα των γεωργών που εγκατέλειπαν τη γη τους επιβάρυνε τους γείτονες, που αδυνατώντας να πληρώσουν, τρέπονταν κι αυτοί σε φυγή
γνωστή ως αναχώρηση. Ας μην ξεχνάμε πως σύμφωνα με τις κακώσεις του Νικηφόρου του Πρώτου, για τις οποίες ακούσατε σε προηγούμενο βιντεομάθημα, όλο το χωρίο, έχοντας συλλογική φορολογική ευθύνη, πλήρωνε στο δημόσιο τους φόρους των μελών του, με πνεύμα αλληλεγγύης. Αποτέλεσμα, η αλληλεγγύη των μελών της κοινότητας στράφηκε τελικά εναντίον τους. Η αντιμετώπιση αυτού του οικονομικού αδιεξόδου των ελεύθερων μικροκαλλιεργητών ήταν ο κύριος σκοπός της εσωτερικής πολιτικής των Μακεδόνων, στο πλαίσιο της οποίας εξέδωσαν μια σειρά νόμων εναντίον της μεγάλης γεωκτησίας, όπως αυτός υπέρ των Πενήτων, που αναφέρει πως όχι μόνο οι δυνατοί, αλλά και τα παιδιά τους ή οποιοσδήποτε γίνει κληρονόμος τους θα απογυμνοθούν από την περιουσία που ανήκει σε άλλους. Το μεγαλύτερο όμως πλήγμα για τους δυνατούς αποτέλεσε το αλληλέγγυον, νόμος που εξέδωσε ο Βασίλειος ο Δεύτερος ο Βουλγαροκτόνος, με τον οποίο υποχρέωνε μόνο τους εύπορους γείτονες, τους δυνατούς, να καταβάλουν τους φόρους των φτωχών αγροτών της κοινότητας. Οι λέξεις κλειδιά που θα πρέπει να θυμάστε από την ενότητα είναι αριστοκρατία αξιωμάτων, παλατιανή. Αριστοκρατία γης, δυνατή βασιλική, μεσαία εμποροβιοτεχνική τάξη, χωρίων μικροκαλλιεργητές, προστασία, παρέτηση, αναχώρηση, πάρικος, μακεδονική δυναστεία και αλληλέγγυον. Στο επόμενο βιντεομάθημα θα μιλήσουμε για τη διεθνή λάμψη του Βυζαντίου.